Το 1962, 3 χρόνια μετά την κοίμηση του Γέροντα, μια ομάδα θαραλέων γυναικών με επικεφαλής την Αυγή Κωνσταντινίδου από το Λιβαδερό δοκίμασαν να κάνουν ανακομιδή στον Άγιο τη νύχτα μυστικά. Σκάβοντας τον τάφο, το χώμα φλόγησε και αυτές έντρομες σταμάτησαν και έφυγαν. Πήραν από το φλογισμένο αγιασμένο χώμα στα σπίτια τους και το τοποθέτησαν στο εικονοστάσι τους. Για πολύ καιρό διηγούνταν ότι αυτό φλόγιζε με ένα γαλάζιο φως. Εάν δεν έκανε αυτό το σημείο ο Άγιος, δεν θα υπήρχαν σήμερα τα Άγια λείψανά του. Όταν έφτασε η ευλογημένη ώρα της ανακομιδής του, στις 9 Φεβρουαρίου 2006, από τον Μητροπολίτη μας κύριο Παύλο Αποστολίδη και τη γυναικεία αδελφότητα της Ιεράς Μονής Αναλήψεως του Σωτήρους, ο ίδιος ο Άγιος βοηθούσε τις αδελφές να φέρουν στην επιφάνεια το αγιασμένο του σώμα. Ο Όσιος Γεώργιος Καρσλίδης, ο ομολογητής, εορτάζει στις 4 Νοεμβρίου εκάστου έτους. Ο Όσιος Γεώργιος Καρσλίδης γεννήθηκε το 1901 μετά Χριστόν στην Αργυρούπολη του Πόντου, έδρα της Ιεράς Μητρόπολης Χαλδίας, και το βαφτιστικό του όνομα ήταν Αθανάσιος. Έμεινε από μικρός ορφανός και μάλιστα οι γονείς του πέθαναν την ίδια μέρα. Όμως αμέσως φανερώθηκαν τα σημεία της κλήσεως και της χάριτος. Γαλουχημένος από την ευσεβέστατη μάμη του με την παραδειγματική ποντιακή ευσέβεια, μόλις στάθηκε στα πόδια του και άρχισε να μιλάει, έδειξε ότι διέφερε των άλλων παιδιών και ότι ήταν αφοσιωμένος στο Θεό. Παιδί ακόμα, προσευχόταν συνεχώς, έκανε νηστείες και 7 χρονών πήγε και προσκύνησε την Παναγία του Σουμελά. Δόκιμος μοναχός έγινε σε ηλικία μόλις 9 ετών. Η κουρά του σε μοναχό έγινε το 1919 μετά Χριστόν σε ηλικία 18 ετών και στη συνέχεια χειροτονήθηκε διάκονος. Τις τραγικές ημέρες του διωγμού της Εκκλησίας από τους κομμουνιστές στη Γεωργία, ο νεαρός ιεροδιάκονος συνελήφθη ως εχθρός του λαού. Υπέστη φυλακίσεις, ταπεινώσεις, ευτελισμούς, δημόσιες διαποβεύσεις και ανήκουστους βασανισμούς. Καταδικάστηκε μάλιστα σε θάνατο και του φρικίστηκε, αλλά διεσώθη θαυματουργικός. Το 1925 μετά Χριστόν χειροτονήθηκε πρεσβύτερος και πνευματικός, ενώ το 1929 ήλθε μετά από πολλές περιπέτειες στη Σύψα, στο συνοικισμό των ταξιαρχών Δράμας της Ελλάδας, όπου έζησε τα τελευταία 30 από τα 58 χρόνια της ζωής του. Καταδικάστηκε και πάλι σε θάνατο το 1941 μετά Χριστόν από τους εκβορρά ομοδόξους εισβολείς και σώθηκε και πάλι θαυματουργικός, για να συνεχίσει την οσιακή του ζωή μέχρι την ημέρα της κοίμησής του, στις 4 Νοεμβρίου του 1959. Ο Όσιος Γεώργιος, συμβουλεύοντας τα πνευματικά του παιδιά, τονίζει ότι πρέπει να νηστεύουν σωστά, γιατί η νηστεία είναι μία άσκηση για τον χριστιανό. Είναι λάθος να νηστεύεις, έλεγε, μία εβδομάδα στην αρχή και μία εβδομάδα στο τέλος της νηστείας. Πάνω σε αυτό το θέμα, ανέφερε μία μέρα και το εξής παράδειγμα. Όταν είσαι πάνω σε μία γέφυρα και βρέχει δυνατά, και έχεις απλωμένο ένα σκοινί και αρχίζεις να το μαζεύεις, επειδή βρέχεσαι, δεν το κόβεις για να φύγεις, αλλά περιμένεις να το μαζέψεις όλο και ας βρέχεσαι. Τόνιζε ακόμη ο πατήρ Γεώργιος ότι οι ανάδοχοι δεν πρέπει να μαλώνουν και ότι ο κάθε χριστιανός πρέπει να βαφτίσει το λιγότερο 3 παιδιά. Το καθήκον του νονού, έλεγε, είναι να μαθαίνει στα βαφτιστικά του, από μικρά να πηγαίνουν εκκλησία, να κοινωνούν τακτικά, να ακολουθούν το σωστό δρόμο και να γίνουν καλοί άνθρωποι και χριστιανοί. Η αγιοκατάταξη του Οσίου Γεωργίου έγινε το 2008 μετά Χριστόν στη Δράμα.